Καλησπέρα φίλοι μου, σήμερα θα μιλήσουμε για το αεροπλάνο που προσγειώθηκε σε 37 χρόνια, το μυστήριο της πτήσης 914. Μια απίστευτη περίπτωση στην πραγματικότητα της οποίας είναι αδύνατο να πιστέψουμε. Συνέβη στην Νότια Αμερική και έχει αναφερθεί ότι το 1992 στο πρωτεύον αεροδρόμιο της Δημοκρατίας της Βενεζουέλας το αεροπλάνο προσγειώθηκε 37 χρόνια μετά την εξαφάνισή του στον ουρανό πάνω από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Η επιβατική γραμμή, η οποία διαπράχθηκε τον Ιούλιο του 1955 πτήση από τη Νέα Υόρκη στο Μαϊάμι, ξαφνικά εξαφανίστηκε από τα ραντάρ. Παρά τις δραστηριότητες αναζήτησης μεγάλης κλίμακας, δεν ήταν δυνατόν να εντοπιστεί ο τόπος θανάτου του αεροσκάφους. Το τραγικό περιστατικό διαγράφηκε από τη μνήμη με την πάροδο του χρόνου. Η τύχη του πληρώματος και των επιβατών θα παραμείνει άγνωστη για πολλά χρόνια. Αλλά ξαφνικά το αεροπλάνο προσγειώθηκε 37 χρόνια μετά, αργότερα στο Καράκας. Ο υπάλληλος του αεροδρομίου έπρεπε να βιώσει ένα πραγματικό σοκ όταν το παλαιό Douglas DC-4 άρχισε να περιβάλλει στον ουρανό. Ο υπάλληλος του πύργου ελέγχου Juan de la Corte δήλωσε ότι ανησυχώντας για την απρογραμμάτιστη εμφάνιση του αεροσκάφους έσπευσε να επικοινωνήσει με τον πιλότο στο ραδιόφωνο. Μεταξύ αυτών υπήρχε περίπου ένας τέτοιος διάλογος. «Ποιος είσαι? Πού πηγαίνετε?» ρώτησε ο υπάλληλος. «Είμαστε στη Φλόριντα», απάντησε ο πιλότος. «Έχετε αποκλίνει από τη διαδρομή για 1500 χιλιόμετρα. Ενημερώστε τα δεδομένα σας». «Πτήση 914, Νέα Υόρκη, Μαϊάμι», απάντησε ο πιλότος. Στο δωμάτιο ελέγχου υπήρχε μια βαριά σιωπή σχετικά με την καταστροφή του 1955. Πολλοί γνώριζαν από τις επιζές αναφορές σε ειδικά περιοδικά. Παρ' όλα αυτά, η γραμμή απόκρισης έκτακτης ανάγκης για το σκάφος προετοιμάστηκε επειγόντως. Το αεροσκάφος που μόλις παρέλειψε προσγειώθηκε 37 χρόνια αργότερα, σαν να ήταν σε μια συνηθισμένη αξιοσημείωτη τακτική κατάσταση. Η περαιτέρω πορεία των γεγονότων αποδείχθηκε ακόμα μεγαλύτερη και πιο απρόβλεπτη. Η προσγείωση πέρασε με ασφάλεια. Ο υπάλληλος του αεροδρομίου συγχαίρει το πλήρωμα για την επιτυχημένη άφιξή τους στο Καράκας και ανέφερε την τρέχουσα ημερομηνία, 21 Μαΐου 1992. Δεν υπήρξε καμία απάντηση, αλλά κατάφεραν να ακούσουν εκφραστικές επαναστατικές εντυπώσεις. Ο πανικός άρχισε στο θάλαμο διακυβέρνησης. Από τη συζήτηση των πιλότων κατέστη σαφές ότι πρέπει να είναι στην Φλόριντα στις 9:55 2 Ιουλίου 1955. Πώς έψε το αεροπλάνο σε 37 χρόνια? Το μυστήριο της πτήσης εξακολουθεί να προκαλεί ενδιαφέρον μεταξύ των χρηστών του διαδικτύου σε όλο τον κόσμο. Στο μαρκαρισμένο πίνακα οι εργάτες έτρεξαν, υπεύθυνος για τον ανεφοδιασμό των αεροσκαφών με καύσιμα, παρατηρώντας τους ανθρώπους που βιαζόταν στη διάσωση. Ο διοικητής σήκωσε το χέρι και κάλεσε αρκετές φορές. Κρατούσε ένα δισκείο με έγγραφα. Η χειρονομία του πιλότου εξέφρασε την απέτηση να μην πλησιάσει. Λίγα λεπτά αργότερα, το αεροσκάφος ανέβηκε πάνω από το αεροδρόμιο και διαλύθηκε μέσα στα σύννεφα. Μόνο μία περίπτωση ήταν επιβεβαιωμένη για το τι συνέβη. Διαφορετικά όλα θα μπορούσαν να αποδοθούν σε τεράστιες ψευδαισθήσεις ή αστεία υπαλλήλων του αεροδρομίου. Στη θέση χώρου στάθμευσης, το αεροπλάνο φαντάσματος βρέθηκε ένα ημερολόγιο τσέπης με ημερομηνία 1955. Αυτόπτες μάρτυρες ισχυρίστηκαν ότι τα πρόσωπα των επιβατών με τα παράθυρα που είχαν συνδεθεί παραμορφωνόνταν από γκριμάτσες φρίκες. Σύμφωνα με τα αρχεία, πριν από 40 χρόνια υπήρχαν τουλάχιστον 57 άτομα στο αεροπλάνο. Τα πρωτόκολλα της έρευνας των υπαλλήλων του αεροδρομίου, μαζί με τα φυσικά αποδεικτικά στοιχεία υπό τη μορφή ημερολογίου, παραδόθηκαν στις αρμόδιες αρχές για τη διεξαγωγή ερευνών. Φυσικά, είναι δύσκολο να πιστέψουμε ότι συνέβη πραγματικά το γεγονός αυτό. Παρ' όλα αυτά, υπάρχουν πολλοί φανατικοί που υποστηρίζουν πως ήταν αλήθεια. Αν σας άρεσε το βίντεο, παρακαλώ κάντε like και εγγραφείτε στο κανάλι μας.
ή στο επανειδήν.